Τι είναι αυτό που κάνει το Ροβανιέμι μοναδικό? Δεν είναι μόνο η μαγεία του Άγιου Βασίλη, ούτε το βόρειο Σέλλας. Είναι η ανθεκτικότητα των ανθρώπων του. Ακόμα και σε θερμοκρασίες κάτω των 30 βαθμών Κελσίου, η ζωή συνεχίζεται κανονικά. Αυτή ακριβώς η δύναμη αποτελεί τη βάση ενός εκπαιδευτικού συστήματος σχεδιασμένου για ακραίες συνθήκες, όπου το ίδιο το περιβάλλον μετατρέπεται στην ιδανική σχολική αίθουσα. Ο οικοδεσπότης μας, Πέτρη Γιοκελάιν, εξηγεί πως αυτό το πλαίσιο υποστηρίζει το όραμά τους. Yes, hello everyone. My name is Petri Jokelainen. I'm the guidance counselor of our school. Στη Φιλανδία η εκπαίδευση αποτελεί θεμελιώδες δικαίωμα. Το σύστημα βασίζεται στην απόλυτη ισότητα. Κάθε παιδί σε κάθε σχολείο λαμβάνει την ίδια υψηλού επίπεδου εκπαίδευση, ανεξάρτητα από το κοινωνικό του υπόβαθρο ή τον τόπο διαμονής του. Από τα σχολικά βιβλία μέχρι τα ζεστά γεύματα όλα παρέχονται δωρεάν, διασφαλίζοντας ότι κανένα οικονομικό εμπόδιο δεν θα σταθεί τροχοπέδι στο μέλλον ενός παιδιού. Learning some basic survival skills here, what we teach to our students. So first we take the knife. Here we have some birch bark, dry of course, and then we start to scrape like this. Okay, this is very clinical conditions. Outside, if it's windy, these would get blown away. But I'm not gonna put the fire really, but like this on top of this. And Yes. it catches the fire, and then we put sticks first on top of it, and then the bigger wood. Πιστεύουν ότι η κίνηση είναι απαραίτητη για το μυαλό. Μια τυπική μέρα περιλαμβάνει διαλύματα σε εξωτερικό χώρο, κάθε ώρα, ανεξάρτητα από το καιρό. Όταν οι 4 τοίχοι αρχίζουν να στενεύουν, το μάθημα μεταφέρεται στα δάση και τα πάρκα. Σε αυτά τα ζωντανά εργαστήρια, η επιστήμη και η τέχνη συναντούν το φυσικό κόσμο, διδάσκοντας το πιο ουσιαστικό μάθημα απ' όλα, την επιβίωση μέσα από την αρμονία με τη φύση. So finally, can you describe the Finnish educational system with just one word? That word would be trust. Is this word the reason that you are the happiest people in Europe? Well, it's not the trust, but it consists of many aspects of life. Trust is one, and for sure.